Ο κορυφαίος οργανισμός ACSM δημοσίευσε τις νέες οδηγίες για την άσκηση με αντιστάσεις. Αυτές οι οδηγίες βασίζονται σε 137 συστηματικές ανασκοπήσεις με περισσότερο από 30.000 συμμετέχοντες. Άρα δεν μιλάμε για μία μεμονωμένη έρευνα. Το βασικό μήνυμα είναι πολύ πρακτικό. Η προπόνηση με αντιστάσεις βελτιώνει δύναμη, μυϊκή μάζα, ισχύ, μυϊκή αντοχή, ταχύτητα βάδισης, ισορροπία και λειτουργικότητα στην καθημερινή σου ζωή. Και αυτό σε αφορά είτε είσαι 20 χρονών είτε είσαι 80 χρονών. Δεν είναι θέμα εμφάνισης ή απόδοσης στο γυμναστήριο. Είναι ικανότητες που επηρεάζουν το πώς κινείσαι, πώς σηκώνεσαι, πώς ανεβαίνεις στις σκάλες και πώς ζεις την καθημερινότητά σου. Το σημαντικό είναι ότι δεν χρειάζεται να κυνηγάς συνεχώς κάθε νέα μέθοδο. Σύμφωνα με τα δεδομένα αυτά των ερευνών, το να πηγαίνεις πάντα μέχρι εξάντληση, το είδος του εξοπλισμού, οι πολύπλοκες τεχνικές και η περιοδικότητα δεν έδειξαν σταθερά ότι καθορίζουν το αποτέλεσμα. Αυτό που μετρά περισσότερο είναι να γυμνάζεσαι με συνέπεια και να γνωρίζεις το στόχο σου. Άλλο πρόγραμμα κάνεις όταν θέλεις να αυξήσεις τη μυϊκή μάζα και άλλο πρόγραμμα κάνεις όταν θέλεις να αυξήσεις τη δύναμη, την εκρηκτικότητα και την ισχύ σου. Στα επόμενα βίντεο θα σου δείξω τι λένε αυτές οι νέες οδηγίες για κάθε ένα ξεχωριστό στόχο.